Στο βιντεάκι αυτό μπορείτε να δείτε με απλό τρόπο πώς μπορείτε να κάνετε υπεύθυνη δήλωση μέσω της εφαρμογής gov.gr. Αρχικά πληκτρολογούμε την φράση υπεύθυνη δήλωση.gov. Μπαίνουμε στην έκδοση υπεύθυνης δήλωσης και με τους κωδικούς TaxisNet, τους προσωπικούς μας κωδικούς TaxisNet, μπαίνουμε στην εφαρμογή και κάνουμε είσοδο στην υπηρεσία. Ακολουθεί η επισκόπηση των στοιχείων μας και αποδοχή αυτών και πατάμε και συνέχεια, συμπληρώνουμε οτιδήποτε μπορεί να λείπει από τα στοιχεία μας. Ακολουθούν τα στοιχεία δηλούντος. Στο πεδίο συμπληρώστε το κείμενο της δήλωσης, μπορείτε να κάνετε copy-paste το κειμενάκι που σας έχουμε στείλει. Ποια είναι τα στοιχεία αποδέκτη του εγγράφου σας? Είναι το 4ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμαριάς. Στη συνέχεια πατάτε, αφού ελέγξετε όσα έχετε γράψει, έκδοση. Κάνετε προεπισκόπηση της δήλωσης. Επιλέγετε να σας σταλεί ένα SMS στο κινητό σας που είναι ο κωδικός επιβεβαίωσης έκδοσης του εγγράφου. Πατάτε συνέχεια. Εισάγετε τον κωδικό επιβεβαίωσης και η δήλωσή σας είναι έτοιμη. Πατάτε αποθήκευση και η δήλωσή σας αποθηκεύεται στα έγγραφά σας ή όπου αλλού εσείς επιλέξετε στον υπολογιστή σας. Στη συνέχεια τη στέλνετε στο σχολείο μέσω του email σας. Σας ευχαριστούμε πολύ.